Το ήξερες πως ο συνδυασμός κάποιων τροφίμων στο ίδιο γεύμα μπορεί να ενισχύσει τα ωφέλη τους για την υγεία μας και να βοηθήσει τον οργανισμό μας να απορροφήσει καλύτερα τα πολύτιμα θρεπτικά συστατικά τους? Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα. Οι ντομάτες περιέχουν λικοπένιο, ένα ισχυρό αντιοξυδοτικό το οποίο προστατεύει την καρδιά μας και τα κύτταρά μας από το οξυδοτικό στρες, κύρια αιτία γύρανση. Όταν όμως τις τρώμε ομές, το σώμα μας δεν μπορεί να απορροφήσει πλήρως το λικοπένιο. Αν όμως τις συνδυάσουμε με καλό λίπος, όπως παράδειγμα αβοκάντο, τότε η απορρόφηση του λικοπενίου δεκαπλασιάζεται. Τα καρότα περιέχουν β-καροτίνη, ένα ισχυρό αντιοξυδοτικό, το οποίο συμβάλλει στην όραση, ενισχύει το νοσοποιητικό και μας χαρίζει ένα νεανικό και λαμπερό δέρμα. Για να απορροφηθεί σωστά ωστόσο στον οργανισμό μας χρειάζονται δύο πράγματα: θερμότητα και λίγο λίπος. Γι' αυτό προτιμάμε τα καρότα μαγειρεμένα με λίγο λάδι, ψητά ή βραστά. Ο κουρκουμάς περιέχει κουρκουμίνη με αντιφλεγμονώδη και αντιοξυδοτική δράση και ωφέλη για την εγκεφαλική μας λειτουργία. Όμως δεν απορροφάται εύκολα μόνη της στον οργανισμό μας. Η πιπερίνη από το μαύρο πιπέρι ενισχύει την απορρόφηση της κουρκουμίνης έως 2000%. Το πράσινο τσάι είναι πλούσιο σε κατεχίνες, αντιοξυδοτικές ενώσεις με πολλαπλά ωφέλη για την καρδιά, τον μεταβολισμό και την κυταρική υγεία. Στίβοντας λίγο λεμόνι στο πράσινο τσάι, η βιταμίνη C σταθεροποιεί και ενισχύει την απορρόφηση των κατεχινών από τον οργανισμό. Εσύ γνωρίζεις κάποιον από αυτούς τους συνδυασμούς? Πες μου στα σχόλια.